Δηλαδή μέσα από τις τουαλέτες των κύριε Παπαδάκη, και στην εκπομπή σας και σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε από την άλλη πλευρά, έχουμε πνιγεί. Ήταν η αδιαφορία της αρχής εδώ της Λάρισσας και δεν ξέρω της Δημοτικής και της Περιφέρειας. Τα μέτρα πώς σας φάνηκαν που ανακοινώθηκαν χθες? Δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου τα μέτρα, μας ενδιαφέρει πότε θα μπούμε στα σπίτια μας. Είναι σπίτι 10 ετών, είναι καινούριο, με άδεια. Αν πραγματικά η περιοχή δεν άξιζε να μείνουμε εδώ, θα έπρεπε να μην δώσουν άδειες. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια, κάναμε εκκλήσεις 6 χρόνια. Λέμε για τα έργα. Αυτό το αντιλιοστάσιο δεν δούλεψε ποτέ. Είναι αυτό εδώ. Να το δείξουμε κιόλας. Θα μας το δείξει τώρα ο Δημήτρης ο Γρούμπας. Αυτό το αντιλιοστάσιο εδώ, Γιώργο, δεν λειτουργεί. Για να τα δούμε πρακτικά τα πράγματα. Εδώ και πόσο καιρό δεν λειτουργεί? Πάντως ήρθαν την ημέρα που άρχισαν να βράζουν τα φρεάτια, γιατί εμείς δεν πνιγήκαμε από τον ποινιό. Δεν έσπασε ο ποινιός. Εδώ υπάρχει ένα κανάλι που βγαίνει στον ποινιό. Δεν έκλεισαν την πόρτα στο αντλιοστάσιο για να μην έρχονται τα νερά του ποινιού εδώ. Μας έπνιξαν οι ίδιοι. Οι ίδιοι μας έπνιξαν να αποσυμφορήσουν το κέντρο της Λάρισσας. Δηλαδή θα μπορούσαν να είχαν αποτραπεί αυτά που βλέπουμε? Βεβαίως, μα εμάς δεν έσπασε το φράγμα. Αλλού μπορεί να έσπασε. Να ήταν φυσική καταστροφή να το καταλάβουμε. Εμάς ήταν τεχνική καταστροφή. Μας κατέστρεψαν οι ίδιοι. Και μας έχουν τόσες μέρες στα νερά. Γιώργο, άκου το αυτό που το λένε οι άνθρωποι. Λένε ότι εδώ όλο αυτό που βλέπουμε, επειδή από κάτω περνάει όλο το έργο, το αποχετευτικό των ομβρίων υδάτων, στην ουσία αυτά είναι λίματα. Δεν είναι από το ποτάμι. Το ξέρω πολύ καλά αυτό. Είναι και από το ποτάμι και από λίματα από τους βόδρους που βγήκαν εδώ πέρα. Ήρθαν από το ποτάμι υπόγεια και βγήκαν και ξεβράστηκαν. Αλλά αν είχε μπλοκάρει, λέτε, αυτό δεν θα πρέπει. Αν έπεφτε η πόρτα, το αντλιοστάσιο. Λένε ότι έχουν πόρτες εκεί. Λένε ότι έχουν πόρτες, έχουν κλαπέ. Ήταν ένα από τα πιο σύγχρονα έργα. 3 πόλεις επιλέχτηκαν τότε για να γίνουν αυτά τα έργα. Μεταξύ αυτών ήταν και η Λάρισα. Ναι, Γιώργο, σ' ακούω. Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα οποία λένε οι φίλοι μας και θέλουν απαντήσεις.